Φτάσαμε και τώρα αρχίζει η πεζοπορία. Πάμε! Πάμε! Γεια σου και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Stay with me today to teach you some simple Greek vocabulary. Πάμε! Έχω μαζί μου την τσάντα μου, την ψάθα μου, μία ψάθα και εδώ είναι τα φαγητά. Πάμε! Περπατάω προς την παραλία και βλέπω τη θάλασσα. Και τώρα έχουμε περπάτημα στην άμμο. Πάμε! Θα περπατήσω στην άμμο για 10 λεπτά. Κοίτα! Η θάλασσα έχει κύμα. Το κύμα της θάλασσας. Πω! Πάμε! Σήμερα έχει πολύ ήλιο. Ο ήλιος είναι ψηλά. Ο ήλιος είναι ζεστός σήμερα. Πάμε! Τι κρατάς, πες μας. Εγώ κρατάω την ομπρέλα. Ο Δημήτρης έχει μία μεγάλη τσάντα και ένα μπουκάλι νερό. Πάμε! Φτάσαμε στην παραλία μετά από περίπου 10 λεπτά περπάτημα. Κάθομαι στην άμμο και βλέπω το ηλιοβασίλεμα. Ψάχνω για κοχύλια και μαζεύω πέτρες. Εδώ η θάλασσα δεν έχει κύμα. Έχει ήλιο, βλέπεις τον ήλιο. Αυτός είναι ο ήλιος. Χρειάζομαι μία ομπρέλα. Χρειάζομαι καπέλο. Έχω καπέλο? Δεν έχω καπέλο. Αλλά έχω μία ομπρέλα για τον ήλιο. Κοίτα μία πέτρα έχει το χρώμα από το ηλιοβασίλεμα. Και αυτό είναι ένα μπουκάλι με νερό. Το μπουκάλι, το νερό. Γεια μας! Λοιπόν, πήρα την τσάντα μου και θα πάμε στη μύτη της παραλίας. Αυτή είναι η μύτη μου, αλλά και η παραλία έχει μύτη. Πάμε να δούμε. Τώρα δεν έχει καθόλου κόσμο στην παραλία. Έφυγαν όλοι. Είναι πολύ ωραία. Έχει λίγο αέρα. Φυσάει λίγο. Έχει λίγο αέρα,
αλλά ο αέρας δεν είναι δυνατός, είναι μια χαρά. Ο ήλιος είναι εκεί, ετοιμάζεται για το ηλιοβασίλεμα. Αγαπώ πολύ τον ήλιο το καλοκαίρι και μου αρέσει πάρα πολύ το ηλιοβασίλεμα, πάρα πολύ. Θα δούμε τα χρώματα του ηλιοβασιλέματος. Πάμε στη μύτη, πάμε. Φτάνουμε στη μύτη. Ένα αυτοκίνητο, μόνο ένα αυτοκίνητο σε όλη την παραλία. Ωραία. Έχει κύμα. Νομίζω ότι από εδώ έχει λίγο κύμα. Μόνο εγώ περπατάω στην παραλία, μόνη μου. Η παραλία είναι γεμάτη άμμο, βλέπεις? Και τώρα σκέφτομαι να καθίσω λίγο κάτω στην άμμο. Θα καθίσω κάτω στην άμμο. Αυτή είναι η τσάντα μου. Κάθομαι στην άμμο και χαλαρώνω. Κάθομαι στην άμμο μπροστά στη θάλασσα. Πού είναι ο κόσμος? Πού είναι ο κόσμος? Πού είναι όλοι? Δεν υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος εδώ. Ένας άνθρωπος δεν υπάρχει. Μόνο εγώ. Κοίτα η άμμος πίσω μου. Η άμμος, η θάλασσα, ο ήλιος, εγώ. Κοίτα, εδώ δεν έχει κύμα, εδώ η θάλασσα δεν έχει κύμα. Βλέπεις το κύμα? Όχι, εδώ δεν έχει καθόλου κύμα. Και τώρα κάνω μπάνιο στη θάλασσα. Μου αρέσει να κάνω μπάνιο στη θάλασσα το ηλιοβασίλεμα. Ένας ψαράς ψαρεύει. Ο ψαράς ψαρεύει. Βλέπεις τον ψαρά? Ένα ποτήρι, το κρασί, ανοίγω, βάζω κρασί στο ποτήρι. Γεια μας!
ηλιοβασίλεμα στην παραλία, το αγαπημένο μου. Μία μέρα ακόμη έφτασε στο τέλος της. Εμείς συνεχίζουμε να μαθαίνουμε ελληνικά. Φιλάκια!